Γεια σας αγαπητοί φίλοι, σε αυτό το βιντεάκι θα μιλήσουμε μόνο για τις κάρτες Lenormand και για τους συνδυασμούς που μπορεί να γίνουν με τις κάρτες Lenormand, προχωρώντας από απλά παραδείγματα σε λίγο πιο πολύπλοκα. Θα ήθελα λίγο την προσοχή σας, γιατί σήμερα θα χρησιμοποιήσω το Pixis Astounding Lenormand Set καρτών, το οποίο έρχεται σε ένα μεταλλικό κουτί, και να δούμε λίγο και τις διαστάσεις του. Είναι αρκετά μικρό, εδώ το κουτί. Έχει ένα μικρό βιβλιαράκι με το οποίο συνοδεύεται, αρκετά μικρό για να το διαβάσει κάποιος. Και κοιτάξτε λίγο και το μέγεθος των καρτών. Είναι πολύ εύκολο να ανακατευτούν, είναι μικρές σε διαστάσεις. Και για όσους δεν ξέρουν, Pixie είναι το ψευδόνυμο της Pamela Colman Smith, της γυναίκας που δημιούργησε τις κάρτες Tarot όπως γνωρίζουμε σήμερα, και σε συνεργασία με τον Arthur Edward Waite βγήκαν προς τα έξω. Ο συγγραφέας του βιβλίου The Pictorial Key to the Tarot είναι ο κύριος Waite, του ερμητικού τάγματος της Χρυσής Αυγής, και η Pamela Colman Smith ήταν ζωγράφος του και ζωγράφος του τάγματος, δηλαδή μια πάρα πολύ ταλαντούχα γυναίκα, της οποίας το ταλέντο δεν αναγνωρίστηκε όσο ζούσε, και γίνονται κάποιες κινήσεις τα τελευταία χρόνια από τους χαρτομάντες και τους εκδότες να αποτίσουν φόρο τιμή στη Pamela Colman Smith. Το συγκεκριμένο set καρτών, το οποίο είναι και αρκετά πρόσφατο, 2015 US Game Systems, US Games, είναι μια πολύ ασημητή εταιρεία καρτών και έχουμε βγάλει πάρα πολλά set καρτών Tarot. Προσπαθεί να αποδώσει σε αυτό το set καρτών τη ζωγραφική και το ύφος Pamela Colman Smith, είτε μέσω κυρίως από ζωγραφικές που είχε κάνει, μέσα από τα έργα της που είχε κάνει και ήταν αδημοσίευτα, ας το πούμε έτσι, δεν είχαν μεγάλη απήχηση στον κόσμο, να φτιάξει ένα set καρτών, και θα δείτε ότι υπάρχουν πάρα πολλές επιρροές και από τις κάρτες Tarot στις απεικονίσεις της. Επομένως, αν κάποιος έχει λατρέψει το Rider Waite Tarot, θα του αρέσουν πάρα πολύ το Astounding Lenormand Tarot. Λοιπόν, ας αφήσω λίγο τη φλιαρή και προχωρήσουμε λίγο στους συνδυασμούς καρτών. Ο πρώτος συνδυασμός που θέλουμε να δούμε, θα κοιτάξουμε να δούμε λίγο εύκολα πράγματα σήμερα, να μην σας κουράσω και κατεβάσω λίγο την κάμερα. Ωραία. Ωραία, για να δούμε εδώ τώρα τι έχουμε. Δεν φαίνεται τίποτα. Η πρώτη κάρτα είναι ο ήλιος. Η δεύτερη κάρτα είναι η Αλεπού και η τρίτη κάρτα είναι ο Καβαλάρης. Ας δούμε πρώτα τις δύο κάρτες. Είπαμε στο Riscage Lenormand, στο ρίξιμο των τριών καρτών, με το οποίο θα ασχοληθούμε σήμερα, κοιτάξουμε να βρούμε τους συνδυασμούς των καρτών. Η πρώτη κάρτα είναι το θέμα ή αυτό το πράγμα με το οποίο θα ασχοληθούμε. Η πρώτη κάρτα εδώ πέρα, ο ήλιος, δείχνει μια θετική ενέργεια, μια αποκάλυψη, διότι δίπλα στον ήλιο υπάρχει μια Αλεπού, αποκάλυψη ψεμάτων, η οποία τι θα κάνει, θα οδηγήσει στη μετακίνηση, δηλαδή κάποιος, ο ερωτών, θα μάθει για κάποιο ψέμα που το έχουν πει ή για κάποια πονηριά που το έχουν κάνει, για κάποια ίσως απάτη θα λέγαμε, η οποία δεν είναι τόσο έντονη απάτη, είναι περίπου σαν παιχνίδι του μυαλού, σαν τον έχουν κοροϊδέψει. Θα μάθει λοιπόν για αυτό το ψέμα και θα απομακρυνθεί, είτε θα αλλάξει, θα μετακινηθεί, είτε θα φύγει από αυτό το άτομο. Σε αυτό το ρίξιμο δεν φαίνεται κάποιος καυγάρ, κάποια ένταση, δηλαδή δεν έχουμε δρεπάνι στο τέλος ή μαστίγιο για να πούμε ότι θα έχουν μεγάλα προβλήματα, οπότε το πιο πιθανό είναι αυτή η αποχώρηση να είναι σιωπηλή. Τώρα, αν θέλουμε να δούμε τι είδους αποχώρηση θα είναι, ξαναρίχνουμε, κάνουμε ένα ρίξιμο τριών κάρτων και βλέπουμε αν τελικά έχουμε δίκιο ή όχι. Συγγνώμη. Τώρα, εάν η τέταρτη κάρτα είναι αυτή, άντρας, αποκάλυψη ψεμάτων που θα οδηγήσει σε μετακίνηση σε κάποιον άντρα. Οπότε αν ο ερωτών είναι γυναίκα, θα μάθει κάποιο ψέμα για τον άντρα της πιθανότατα, που θα την οδηγήσει σε κάποιον άλλο άντρα.
μαζέψουμε αυτές τις δύο. Λοιπόν, έστω ότι έχουμε αυτό το συνδυασμό. Ψέματα από μήνυμα ή ψέματα που οδηγούν σε μετακίνηση και αυτά εξαπλώνονται. Κοιτάξτε, αυτή η κάρτα εδώ δείχνει μετακίνηση. Μπορεί να δείχνει και κάποιο μήνυμα. Η τελευταία κάρτα δείχνει καθοδήγηση. Στο French Cartomancy set καρτών, εδώ πέρα έχουμε μία λίμνη, μία θάλασσα με πλοία. Τα αστέρια χρησιμοποιούνται ως κάρτα καθοδήγησης διότι χρησιμοποιούνται για να καθορίσει την πορεία και τη θέση των πλοίων. Οπότε τα πλοία δεν μένουν στα να ταξιδεύουν. Αυτή η κάρτα σημαίνει εξάπλωση, σημαίνει καθοδήγηση, σημαίνει ελπίδα. Οπότε θα λέγαμε εδώ πέρα, επειδή έχουμε δύο κάρτες που δείχνουν μία κίνηση και μία κάρτα που είναι το κυρίως θέμα που δείχνει ψέματα, σημαίνει ότι ψέματα μεταφέρονται παντού. Ή κάποια συκοφαντία η οποία αρχίζει και διαρρεί προς τα έξω, γίνεται γνωστή, ή κάποιο κουτσομπολιό το οποίο δεν είναι απόλυτα αληθές, αρχίζει και μαθεύεται. Τώρα, εάν κάνουμε αυτό το συνδυασμό, εδώ δείχνει ένα μήνυμα το οποίο είναι ψεύτικο ή είναι πονηρό, δεν είναι αληθινό, και αυτό το μήνυμα θα λειτουργεί σαν οδηγός για αυτόν που θα το ακούσει. Όμως είναι ψεύτικο. Εδώ πρέπει να προειδοποιήσουμε τον ερωτών ότι πρέπει να το αποφύγει, ότι κάτι δεν πάει καλά. Λοιπόν, θέλω να δείξω τώρα μια κάρτα που δεν εμφανίζεται πολύ συχνά ούτε στην ιστοσελίδα, το κλειδί. Το κλειδί είναι μια κάρτα που δείχνει, παρόμοια κάρτα με το κλειδί. Το κλειδί είναι μια κάρτα που δείχνει ευκαιρίες, που δίνει απόλυτη ελευθερία και τη δύναμη να δούμε πράγματα που παλαιότερα δεν είχαμε δει. Μας ανοίγει πόρτες το κλειδί και αν θέλετε το πώς θα λειτουργήσει το κλειδί καθορίζεται κυρίως από τις διπλανές του κάρτες. Δηλαδή την κάρτα που θα ακολουθήσει. Για να δούμε τώρα. Εάν θέλουμε να πούμε ότι αυτό το άτομο, εδώ μας δείχνει ότι αυτό το άτομο έχει μια επιλογή ή μια ευκαιρία η οποία είναι τυχερή. Υπάρχει λίγη τύχη εδώ πέρα. Άρα θα έχει μια τυχερή ευκαιρία αν θέλετε. Τώρα, εάν θέλουμε να προχωρήσουμε λίγο παρακάτω, έχω εδώ κάτι παράθυρα, εάν θέλουμε να προχωρήσουμε λίγο παρακάτω με το κλειδί, μπορούμε να το δούμε σε συνδυασμό με άλλες κάρτες. Όπως για παράδειγμα, εάν κάποιος ασχολείται με το εμπόριο ειδών, πρόκειται για μια ευκαιρία εμπορική. Εάν όμως δεν ασχολείται με το εμπόριο, επειδή το πλοίο έχει και άλλες ερμηνείες και μας ρωτάει αν θα πάει κάποιο ταξίδι, εδώ δείχνει ότι θα έχει μια ευκαιρία για να πάει σε ένα ταξίδι. Τώρα, εάν θέλουμε να το κάνουμε λίγο πιο σύνθετο το ρίξιμο, το ταξίδι αυτό θα είναι επιχειρηματικό, άρα έχει μια ευκαιρία να πάει σε ένα επιχειρηματικό ταξίδι. Έτσι φτάσαμε στο ρίξιμο των τριών καρτών και πάμε να το κάνουμε ακόμη πιο δύσκολο. Λοιπόν, να δούμε πώς θα εξελιχθεί αυτό το ταξίδι. Εάν εμφανιστεί εδώ πελαργός που δείχνει θετικές αλλαγές ή μια κίνηση, δείχνει ότι αυτό το ταξίδι θα εξελιχθεί, θα έχει κάποιες επιπτώσεις. Η τελευταία κάρτα εδώ θα μας δείξει τι επιπτώσεις θα υπάρξουν. Για παράδειγμα, εάν εμφανιστεί αυτή η κάρτα, μπορεί να έχει κάποια αγάπη να συναντήσει. Εάν εμφανιστεί αυτή η κάρτα, θα εμφανιστούν νέες επιλογές. Προσέξτε, και η πρώτη κάρτα και η τελευταία δείχνουν επιλογές. Εάν εμφανιστεί αυτή η κάρτα, που δεν θα το σταματήσουμε το ρίξιμο, μας δείχνει ότι η ευκαιρία για το ταξίδι επιχειρηματικό αλλάζει προς το καλύτερο. Θα έχει μια πολύ θετική εξέλιξη. Δηλαδή η επιχείρησή του θα ωφεληθεί πάρα πολύ από αυτό το ταξίδι.
Λοιπόν, για να εγκατέψουμε λίγο και να δούμε και ένα τελευταίο παραδειγματάκι. Λοιπόν, εδώ μας δείχνει ευκαιρία η οποία θα τιμωρία, αν θέλετε, ευκαιρία τιμωρία, κάπως έτσι, μια ευκαιρία για να, ή ευκαιρία για καυγά. Όμως αυτή η κάρτα δείχνει και διαγωνισμό, δηλαδή φανταστείτε το 5 των ράβδων που μάχονται μεταξύ τους ή το 7 των ράβδων, αν θυμάμαι καλά, δείχνει έναν διαγωνισμό εδώ πέρα. Άρα μια ευκαιρία για έναν διαγωνισμό στον οποίο θα κερδίσει το άτομο. Οπότε αν έχει κάποια εργασία στην οποία θέλω να τον προσλάβουν και πρέπει να περάσει κάποιο τεστ, εδώ δείχνει το τεστ. Εδώ δείχνει το κυρίως θέμα μας, την ευκαιρία για το τεστ και δείχνει στο τέλος ότι θα το περάσει. Θα είναι θετικό. Εάν μας δείξει, θα το κάνουμε λίγο μακάβριο, εάν μας βγει θα κοπεί στο τεστ. Εντάξει, πάμε να δούμε κάτι άλλο τώρα. Λοιπόν, αυτές οι δύο κάρτες δείχνουν ένα καυγά, μια παρέα η οποία μαλώνει. Κλειστή παρέα, μικρή. Πάμε να δούμε λίγο. Πού θα οδηγήσει αυτός ο καυγάς τώρα. Μπορεί να οδηγήσει στην απομόνωση. Ένα άτομο να απομακρυνθεί τελείως. Μπορεί να οδηγήσει στην βία διακοπή της σχέσης για ένα διάστημα. Και τώρα υπάρχουν και κάποιες βοηθητικές κάρτες εδώ πέρα. Αχ, πού είσαι βρε. Ένας καυγάς που οδηγεί στην επιλογή, δηλαδή υπάρχει εδώ φαίνεται ένα δικαίωμα επιλογής, να διακοπεί επικοινωνία. Για ένα διάστημα έχει πάντα. Τώρα ας πάρουμε μια άσχημη κάρτα, να κάνουμε δύο πολύ απλά παραδείγματα και θα το σταματήσουμε το βιντεάκι. Μια αρνητική κάρτα που μπορεί να εμφανιστεί και δεν θέλουμε να αρχίσουμε να μιλάμε για αυτή σε κανένα πελάτη, σε κανένα άτομο που μας ρωτάει, είναι αυτή εδώ, το φίδι. Το φίδι μπορεί να είναι μια γυναίκα που να είναι ύπουλη, που να λύσεται, που να θέλει άλλα πράγματα, να μην είναι αρκετά ειλικρινής, μπορεί να είναι κάποια ψεύτικη κατάσταση, μπορεί να είναι κάποιο ψέμα, κάποια απάτη, κάποια δολοφθορά, είναι ή γενικότερα το φίδι δείχνει ένα πολύ κακό άτομο. Πολύ κακό άτομο. Εδώ δείχνει ένα φίδι που έχει μείνει σταθερά σε ένα μέρος. Εδώ, μισό λεπτό.
δείχνει μια άσχημη κατάσταση, η οποία υπάρχει μια μικρή πιθανότητα να ξεφύγεις από αυτήν. Δηλαδή αυτό το διάστημα σου υπάρχει μια τέτοια ενέργεια που μπορείς να αλλάξεις. Εδώ δείχνει μια άσχημη κατάσταση που θα τερματιστεί, θα αλλάξει τελείως. Εδώ δείχνει ότι έχεις ένα φίδι μέσα στο σπίτι σου. Κάποιος κοντινός σου άνθρωπος είναι κομμάτι, πώς να το πούμε, κακός. Τώρα αυτός μπορεί να βρίσκεται μέσα στο σπίτι πράγματι, μπορεί να είναι κάποιος συγγενής, κάποιος φίλος σου, κάποιος κολλητός σου άνθρωπος, αλλά πρέπει να το προσέξεις. Επίσης μπορεί να δείχνει ότι μέσα, αν μιλήσουμε για την κυριολεκτική ερμηνεία, μπορεί να δείχνει ότι υπάρχουν προβλήματα με τους σωλήνες μέσα στο σπίτι σου. Ή ακόμα ότι υπάρχει μια πονηρή γυναίκα, μια κακή γυναίκα μέσα στο σπίτι. Πρώτη κάρτα. Τώρα, εδώ πέρα έχουμε δύο μαζεμένες αρνητικές κάρτες που δείχνει ψέματα και σύγχυση. Άμα βάλουμε και τα αστέρια, ξέρετε τι σημαίνει. Ψέματα και σύγχυση μαζί. Τώρα, προσέξτε πώς μπορούν να αλλάξουν όλα. Εάν εμφανιστεί μια ακόμα αρνητική κάρτα, όπως το φέρετρο, εδώ πέρα μπορεί να σημαίνει ότι ψέματα και σύγχυση τελειώνουν. Δηλαδή, ναι, αυτά θα υπάρξουν για ένα διάστημα και μετά θα τελειώσουν ολοκληρωτικά. Αλλά μπορεί να σημαίνει κιόλας ότι θα συνεχίσουν και θα καταστρέψουν όλα. Είναι κάτι που θα πρέπει να δείτε από τις διπλανές κάρτες, ποια ερμηνεία θα ακολουθήσετε, ή να κάνετε ένα συμπληρωματικό ρίξιμο για να δείτε τελικά πώς θα εξελιχθεί αυτή η κάρτα το φέρετρο. Αλλά συνήθως όταν το φέρετρο υπάρχει κοντά σε αρνητικές κάρτες, δείχνει τον τερματισμό της αρνητικής κατάστασης. Αν υπάρχει όμως σου πριν, δείχνει μια καταστροφή πολύ μεγάλη που έρχεται. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το σημερινό βιντεάκι και την προσοχή σας. Εύχομαι να ήταν πολύ κατανοητοί οι συνδυασμοί των καρτών και εύχομαι μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά.